παιδιά, γεια σας, είμαι ο Emilman15 και σήμερα θα παίξουμε και το PvP. Όμπο είναι πολύ εδώ πέρα. Θέλω λίγο να μου πείτε ποιο σπαθί είναι καλύτερο για να χρησιμοποιώ. Όχι, κόλλησα. Ναι, ποιο το είναι καλύτερο, γιατί έχω δύο μαγημένα diamond σπαθιά και δεν ξέρω. Λοιπόν, Bane of Arthropods 1. Με να ζουμάρω λίγο, μήπως δεν το βλέπετε, να το. Ή Smite 1 και Knockback 1. Ποιο από τα δύο είναι καλύτερο, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Η Knockback 1 ή αυτό, ναι. Εδώ πέρα έχω Quality Affinity 1, Protect 1, Protection 1 και Protect 1. Η πανοπλία μου είναι αυτήνα. Εδώ πέρα είχα βάλει εγώ κάτι πράγματα. Τα πήραν όλα. Χαραμφάιδες. Είχα βάλει μαλλί, νομίζω. Ναι, μαλλί. Και παίζω σε ένα πολύ άχρηστο σερβερ. Γιατί δεν γίνεται να φτιάξει Golden Apple. Παίρνω εγώ εδώ πέρα Gold. Έχω ναι. Μίλα, έχω. Και κοιτάξτε. Ράχνω όλα. Και δεν γίνεται να φτιάξει, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πάμε να μαζέψουμε λίγο αυτό. Παίξουμε κάνα τόξο. Το μήλο στη μέση, το gold από γύρω και τραν, δεν γίνεται. Γι' αυτό έχω μόνο ένα golden apple. Και τα golden apple, τα diamond, τα gold και τα iron θα σας δείξω τρόπο που τα παίρνετε. Εδώ έξω, σπουδάρω κάτι, θα σας δείξω. Δεν βρω κανέναν. Αλλά το σκοτώσω γιατί όλα αυτά τα σκοτώ. Λοιπόν, τέτοια ζόμπι εκεί πέρα αυτά σπονάρουν αλλά μεγάλα, τεράστια. Πενταπλάσια, πολύ μεγάλα. Και... όχι, έχω πιο να πεινάσουμε. Ναι, και τα σκοτώνεις και σε πετάνε diamond και... δεν θέλω πιστό φαΐ. Αλλά σε πάρω. Ναι, και σου πετάνε diamond, κύβους, gold και iron. Εγώ δηλαδή τώρα άμα δω κάποιος που δεν έχει πανοπλία, θα μπορεί να του δώσω λίγο iron πανοπλία. Έχω δώσει 3-4 άτομα, έτσι για να μην έχουν πανοπλία. Για τα καημένα τώρα χωρίς πανοπλία. Όχι, κάποιος πέθανε. Ποιος πάει πάρει τα πράγματα. Ποιος το θέλει. Zombie. Αυτό έχει knockback. Αλλά αυτό. Κρακ. Σου φάει. Μετά έχει knockback. Λέτε να νιώσω και να σου συγκέντρω το πράγμα. Δεν πέφτασε. Άμα πούμε τώρα και βγούμε έξω, πάμε και θα χάσουμε τζάμπε την πανοπλία. Τώρα θα μαζέψουμε λίγο level. Ναι. Για να κάνουμε ένα καλύτερο σπαθί. Αυτό εδώ πέρα το σπαθί, το έδειξα εδώ πέρα με τις δύο μαγείες, το smite και το knockback, σκότωσε έναν full diamond και μου το έδωσε. Το άλλο το μάγεψα μόνος μου. 4 level, όχι με 4, με 7 level το μάγεψα αστέρι. Με 7 level. Πίσω από την κάμερα είναι ο αδερφός μου Αστέρης, τώρα με 3 level. Άμα πάμε, θα προσπαθήσω από 30 level, αλλά όχι αυτή τη στιγμή, μια άλλη φορά. Μπορώ να πάμε λίγο 4 level, γιατί και έξω εκεί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, γιατί εκεί πέρα είναι όλοι full ντυμένοι. Ο άλλος με ένα hit με είχε αφήσει με 2 καρδιάς και με full diamond μεγεμένη, πανοπλία. Full diamond μεγεμένη και με το short μ' άφησε με ένα χιτάκι. Όλο αυτό από πέρα, το πανοπλία με τη χράμιση με ένα χιτάκι. Ένα χιτάκι μόνο. Είχα πάρει φωτιά και αντί να σβήσω μετά. Είχα μπει μέσα και είχα πάει εκεί πέρα στην άκρη και είχα σβήσει. Και πήγαμε 4 level, ναι. Όχι πάω πρώτη φορά. Βασικά, τι θέλετε σταματήσω. Εδώ με έχουμε λίγο τώρα να φτιάξουμε κανένα τόξο. Τόξο δεν ξέρω μόνο γίνεται να φτιάξει. Δεν έχω στους έχω μόνο δύο. Βάλτε μέσα. Τι άλλο. Τσεκούρι. Όχι, έχω εδώ πέρα τσεκούρι. Φυσιάδια, έχω δύο εδώ μέσα. Τι ίδιο μου γίνει. Πάντως με σκάνε χριστιανό. Που θα κλαίει, δεν θέλει πράγματα. Πάρ' το. Δεν το πήρω πολύ εγώ. Αυτός. Έχει και αυτός. Ράχνει. Ραχνούλα.
όχι θέλω βάσινες. Μπαμ! In my string. Πού πήγε το... Θα σου δώσω γκλάς. Τέλεια. Λίγο τέτοιο. Το string βάζω μου μωρί. You're hacker. Σε ποιο σημείο το πες. Όχι, δεν ξέρω το σημείο. Πάει καλά. Με λέει hacker. Και εγώ έχω diamond με email τσεκούρι. Να το. Efficiency. Πάμε να βγούμε έξω τώρα, θα ψηφίσουμε. Θα έρθουν όλοι σαν τα σκυλιά στα κόκαλα. Φόβο. Αυτοί εκεί πέρα, άμα βγαίνουν έξω, μετά θα Diamond, μετά θα βγουν όλοι μαζί, θα έχουμε έξω πάνω το φάνε. Και μετά με αυτός φύγει, θα φαγωθούν μεταξύ του και μετά αυτός θα πάρει τα πράγματα. Αν μην έξω. Άμα δεν θα κάτσει και να τις φάει. Το έχω κάνει αυτό. Και έχω και άλλα diamond πράγματα μέσα στο chest μου, τα οποία θα τα δώσω διάτακτες όλα για μένα. Γιατί εγώ είμαι καλός άνθρωπος, τα δίνω μέσα από την ψυχή μου, τα δίνω. Σου λέω, θέλετε diamond πράγματα, πάρτε ρε. Θέλεις γουρούνι gold, πάρε ρε. Πάρε να γίνεις golden γουρούνι, πάρε ρε, πάρε. Σου φτάνουνε. Μπράβο, τώρα σκοτώσω. Όχι, με αυτό εδώ πέρα. Γι' αυτό πετάγονταν πέρα του τα μπορούσα εκτακτικά. Τάγκ. Ναι, θα το κόψουμε για λίγο, να πάμε να μαζέψουμε λίγο level και επανέρχομαι. Γεια σας παιδιά, ήρθαμε εδώ πέρα στα γουρούνια, στα spawn γουρούνια. Να μαζέψουμε level, είμαι ήδη 10 level. 10. Και είναι εδώ πέρα κάτι μου μπάλτες και μου κλέβουν τα τέτοια. Τα levels μου. Έχω πόσα stack εδώ πέρα γουρνοτροφή, χοιρινό κρέας. Θα έχω για να φάω το Πάσχα. Γουρνάκι. Να φτιάξουμε καλύτερα κανένα ζόμπι έξω. Μπράβο, καλό αυτό δόλωμα. Δόλωμα για πάχη. Δόλωμα, ποιος θέλει τροφή να πάει να πάρει μπόλικη. Ποιος πεινά, εγώ έχω τέτοιο. Έχω ψημένη ρε. Δεν σας έχω ανάγκη ρε φέλμη. Και το γιο αυτό. Πάμε. Να πάμε λίγα ζόμπι, λίγα ζόμπια. Ζόμπια όπως λέμε φίλες μου, όχι ζόμπι, ζόμπια. Να πάμε λίγα ζόμπια, τσουτσου. Να κάνεις τώρα ένα μεγάλο ζόμπι εδώ πέρα, αντιγιάσεις μέσα στο βίντεο. Αυτό δεν είναι καλό γι' αυτό. Ποτέ να χρησιμοποιείτε knockback τέτοιο σπαθί σε τοξότες. Δεν έχει ανθρώπους, εντάξει. Πάμε με 11, 12, 13 level. Όχι ρε, όχι είναι τοξότης, όχι ρε τοξότη, βλαμμένο τοξότη. Μισό τοξότης πιο πολύ από όλα τα ζόμπια. Μετά τα creeper. Creeper, τοξότες, αράχνες και τελευταία αυτά. Αυτό είναι το πιο γλυκό. Πρέπει να το φάμε στον τοξότη. Εσύ. Δεν έχει να πω από το σπίτι γιατί φεύγει τόσο μικρά. Έχω και ένα αέριο καλό το σπιτάκι, τάκτα. Έλα και εδώ. Όχι το βλαμμένο. Μισό να πεθάνει ρε. Γυαλά. Μάρα, γυαλά. Λες για ποτό και καλό. Το παρόν μου και το μέλλον όλο. Έλα, ένα στριγκ, ένα στριγκ, πέταμε. Όχι, 2, 3, 1. Μονάχα ένα. Φλαμμένη αράχνη το σπίτι σου. Κεφάλι από ζόμπι, έχω κι άλλο. Στο chest, πάμε το δούμε. 5, 4, 3, 2, 1. Μάγος. 12. Δεν μπορώ να και μου πήγαινε λίγο 13, σας παρακαλώ. Με τα ζόμπις εντωμεταξύ, 5 ζόμπις σκότωσα και είμαι πόσα level.
Αυτά εδώ πέρα και το κρύπια. Πάντων, θα πάω λίγο. Πήγαμε. Πάμε να μαγεύσουμε ένα command diamond σπαθί. Ναι, πάμε να μαγεύσουμε ακόμα ένα diamond σπαθάκι. Αφού το κραφτάρουμε πρώτα. Έχω stick. Πού είναι το stick? Τα έχω. Ναι, μα κοίτα έχουμε έναν. Δύο έχω. Τώρα νομίζω ότι χάθηκε το άλλο. Δεν είναι και δύσκολο να βρεις τέτοιο diamond. Εσύ θα στο φύγει ρόμο diamond ποσό. Αυτό πέταξε κάτω το stick. Αυτό το πέταξε, χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τώρα θα το μαγεύσουμε, πάμε να το δοκιμάσουμε λίγο στο γουρούνι. Όχι, 8. 14 μου πάει μόνο. 11, όχι 11, μωρέ. 13. Αυτά. 11, έλα, τώρα είναι 13. 13. Όχι. Smite 2. Είναι καλό παιδιά το Smite το 2. Το έχει Smite 1 όμως έχει και knockback. Είναι βλακία. Ναι, και αυτό λέω Αστέρι. Παίζει να είναι βλακία. Και τζάμπα να το craft. Και τζάμπα να χάλασα 2 demo. Αλλά in my addiction. Παιδιά κλείνουμε. Sorry.